Εδώ και σήμερα επιτέλους έχει νέο βίντεο. Επιτέλους έχει νέο βίντεο. Και σήμερα στο βίντεο θα παίξουμε Brawl Stars. Μην ρωτάτε γιατί δεν έκανα βίντεο, βαριόμουν. Και τώρα που μου κάπνισε θα κάνω ένα ωραίο βίντεο. Και μάλλον θα έχει κι άλλα βίντεο. Δεν ξέρω. Αχ, Παναγιά. Εδώ θα παίξουμε λίγο Brawl Stars. Cancel. Θα παίξουμε το 55. Solo, γιατί το έχουμε και solo και στου. Να σας δείξω ένα κόλπο. Στου, με αυτή την νέα μαλακίτσα που έχει βγει. Κοιτάξτε τι μπορεί να κάνει. Με αυτό τα πράσινα που τα έχουν σχεδόν όλοι από την κάτω σειρά. Κοιτάξτε. Τσακ, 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 τσακ. Unlimited supers. Και με το gadget που έχω μπορεί να σπάει και τους στίχους. Ένας Λέων δεν τον έχω. Ας είμαστε ρεαλιστές. Όχι, Παναγία. Ναι. Αυτό που είδατε τώρα δεν είναι τέτοιο. Ήταν να σας δείξω λίγο πώς γίνεται να χάνεις και πώς χάνεις στο Brawl Stars. Και ναι, σίγουρα δεν έχασα, γιατί αυτό το νέο τέτοιο είναι καλό και ηλίθιο ταυτόχρονα. Άμα το... εντάξει. Ψύχρεμος. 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 Μος, ψυχρεμός, μος. Που το παίρνουμε και γεια σας. Όχι, κόλλησα. Βοήθεια. Μια χαρά. Πρέπει να με δείτε πως παίζω με Dynamite. Πως ξέφυγα. Ναι, προσπάθησε να έρθεις. Άμα τολμήσεις και έρθεις, κλακ, και έφυγα. Και φεύγω και με τη σούπερ μου κιόλας. Πρέπει να το πάρω αυτό. Πρέπει να το πάρω αυτό. Δεν μπορώ όμως. Το σπάσα και φεύγω. Ωραία, έφυγα. Παιδιά, να ξέρετε, είναι πολύ δύσκολο. Το σπάω και φεύγω. Χαμότο. Ξέφυγα. Πάμε λίγο. Και μάλλον θα ανεβεί. Ναι, εσένα σε είδα! Θα ανεβεί και ένα βίντεο ASMR. Άμα ξέρετε τι είναι αυτό, άμα δεν ξέρετε την τροπή σας. Και πέθανα. Μπράβο, Βαγγέλη. Πάμε ξανά με στου. Νομίζω το ακούσατε. Ναι, έχω πάρα πολύ καιρό να κάνω βίντεο. Έχω ξεχάσει πώς θα κάνω βίντεο. Ναι, σας παρακαλώ μην με βρίζετε που έχω να κάνω 37 αιώνες βίντεο. Θέλω να μου επιτεθείς, αγαπητέ μου. Έλα, σπάσε. Νεύρα. Και σήμερα μπορεί να ανεβεί! Βοήθεια, Παναγία! Μπορεί να ανεβεί και βίντεο Craftman. Αν δεν ξέρετε, είναι αυτό, είναι κάτι σαν το Minecraft. Παναγία, τι κάνει εδώ φίλος το φίλο. Εδώ σπάσε νεύρα. Σπάσε, ναι, όχι! Δεν θέλει μπλέξει μαζί σου. Φιλαράκο, δεν θέλει μπλέξει μαζί σου. Είπα. Φιλαράκο, καλάρασε. Εγώ φεύγω παρεμπιπτόντως. Όχι! Ποιος στη μέση? Πώς ξέφυγα, παιδιά? Δεν ξέρω ούτε εγώ πώς ξέφυγα. Ναι, σαν εκεί σε είδα.
Σε είδες εκεί. Το 60! Ναι. Αχ, Παναγιά μου, αχ, Παναγίτσα μου. Πόση ώρα γράφω? 5. Όσοι είστε στην κλαμπ μου, όσοι είστε στην κλαμπ μου, παιδιά, 5 λεπτά μου το κλείσει, φύγε, ευχαριστώ. Βασικά, εσείς είστε να μπείτε στην κλαμπ μου, νάτι. Μπείτε όλοι στην κλαμπ μου, να τα σπάσουμε όλα. Προσπαθώ να... Εδώ είναι η κλαμπ μου. Τη βλέπετε? Ελπίζω να τη βλέπετε. Εδώ είναι η κλαμπ μου. Εδώ. Να φύγετε τώρα, σας ευχαριστώ. Μπείτε όλοι, γιατί προσπαθούμε να γίνουμε καλύτερη κλαμπ στην Ελλάδα. Είμαστε μέχρι τώρα 4 άτομα. Και τα 4, τα 2 τα ξέρω. Και τον ένα δεν τον ξέρω. Ο τέταρτος, δεν τα ρωτήσω. Ναι, σπάσε νεύρα. Κλακ. Γιατί σήμερα μου κάπνισε. Μπορεί να ανέβουν σήμερα αρκετά βίντεο, δεν ξέρω, λέω μπορεί. Α! Γιατί όλοι σε μένα, λέω μπορεί. Και δεν θα ανέβει βίντεο και δεν υπόλοιπο χρόνο. Γιατί όλοι έχουν αυτό το κολοσκίνη του Μπροκ. Ναι. Κάπου εκεί είσαι, φιλαράκο. Άκυρο εκεί είσαι. Fuck. Αυτό το κολοσκίνη του Μπροκ μου σπάει νεύρα. Και σπάει απόλυτα, μου σπάει τελείως νεύρα. Δεν τον είδα ποτέ. Και εγώ προχωρούσα έτσι ήρεμος. Και πετάγεται ο γαμημένος ο Έντγκαρ. Γι' αυτό μισώ όλους τους Έντγκαρ. Αν και ήμουνα main Έντγκαρ κάποτε. Δεν πάρα. Τα έχω όλα max level. Αλλά ήρθε η ώρα να παίξουμε με Dyna. Στο Dyna δεν έχω κάτι τέτοιο. Που θα χάσω και τώρα, βοήθα Παναγία μου. Α, γεια σου ρε μπι, γεια σου ρε μπι, γεια σου ρε μπι. Σπάσε νεύρα! Ντε γαμίσου μπι. 8 λεπτά. Play δεν τέτοιο. Άμα χάσω ξανά από αίμα την Παναγία. Σβήνω το κανάλι. Ξέρω να πω, άμα σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα ωραίο like και κάντε και ένα subscribe. Γιατί είμαστε πάρα πολύ κοντά στο τελικό μου στο στόχο που έχω βάλει. Τα 50 subs, που είναι το όνειρό μου στην κυριολεξία. Και έχασα. Μαλάκα, αυτοί έχουν συμμαχήσει. Και πάνε και τους τρώνε όλους γαμότυμπου. Αν πάρω αυτό το βίντεο, αν πάρω από αυτό το βίντεο πάνω από 10 subscribes, πάνω από 2 subscribes, κάνω και part 2. Να ξέρετε, αυτή η σειρά με τα Brawl Stars λέγεται Brawl Stars επεισοδιάκια. Ναι, Edgar, πάρε μπούλο. Γιατί έχει σπάσει πολύ νεύρα. Και Λέων, και εσύ θα σπάσεις νεύρα και δεν το θέλουμε. Θέλουμε να είμαστε ήρεμοι, όχι με σπασμένα νευράκια. Κάπου και είναι ένας Λέων. Το πά, άντε γαμίσου τώρα Λέων. Ψόφα!
Σκολοπάιπερ. Πω ρε πούς. Αυτό ήταν το ID μου. Κάντε με φίλο. Τι κάνανε μάλλον. Ναι. Αυτό εδώ είναι το ID μου. Με λένε έτσι. Και αυτή είναι η εικόνα του προφίλ μου. Κάντε με φίλο μου. Σε αυτήν εδώ την κλαμπ μου ο president. Γιατί εγώ την έχω φτιάξει. Και εγώ με μπορεί είναι αυτός. Το Max Win Strike μου είναι αυτό. Το 3v3 Victors είναι αυτά. Τα Duo Victors είναι αυτά. Αυτά γενικά. Να το κλείσω. 10 λεπτά έχει πάει. Θα το κλείσω. Φιλάκια. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο που μάλλον θα ανεβεί και αυτό σήμερα. Ή θα ανεβεί αύριο. Ή όποτε το δείτε τέλος πάντων. Άντε, φιλάκια. Ήμουν ο XXL τέλειος. Bye.